Κοιτάξτε λίγο, εγώ ασχολήθηκα με το θέμα αυτό, δηλαδή μίλησα για το θέμα αυτό, επειδή συμβαίνει κάτι πρωτοφανές. Το πρωτοφανές είναι ότι επιχειρούν κάποιοι να πούν ότι ίδρυσαν ένα κόμμα στο όνομα της Ορθοδοξίας και στο οποίο βέβαια οι βασικοί συντελεστές είναι άνθρωποι λειτουργοί της Ορθοδοξίας. Αυτό συνιστά ένα πάρα πολύ μεγάλο κίνδυνο για τη χώρα και για την Ελλάδα, για την Ορθοδοξία, υπό την εξής έννοια. Η Ορθοδοξία είναι πάντα σε όλη τους τη διαδρομή του έθνους μας ενοποιητικό στοιχείο του έθνους. Ένα κόμμα από τη φύση και την αποστολή του είναι δικαστικός παράγων. Ο λόγος των ανθρώπων αυτών. Δηλαδή δικαστικός με την έννοια ότι μπαίνει στην αντιπαράθεση, όχι ότι ξέρω εγώ. Ο λόγος που εκπέμπεται από ανθρώπους που στελεχώνουν αυτό το κόμμα είναι λόγος βαθύτατα δικαστικός. Και το πρόβλημα είναι ότι αυτό δεν μπορεί να το χρεώνεται η Ορθοδοξία. Στην υπόθεση αυτή έχουν εμπλακεί με έναν απίστευτο τρόπο δύο κυρίως μονές του Αγίου Όρους και πάρα πολλές μονές που είναι εκτός Αγίου Όρους, διάσπαρτες κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα αλλά και σε όλη την υπόλοιπη χώρα, έχουν εμπλακεί παραεκκλησιαστικές οργανώσεις και έχουν εμπλακεί και ιερείς, οι οποίοι, εν πάση περιπτώσει, από άμβονος πολιτικολογούν, μιλούν για κόμματα ή για αυτό το κόμμα, προτρέπουν τους πιστούς να ψηφίσουν αυτό το κόμμα, παίρνουν ενεργό μέρος στην εκλογική διαδικασία μοιράζοντας ψηφοδέλτια. Αυτό μπορεί να αποτελέσει ένα διαρκές τραύμα για την Ορθοδοξία. Δείτε λίγο ότι κύριε Φλωρίδη, αν μου επιτρέπετε, εσείς αυτό το έχετε δει να γίνεται, δηλαδή αυτό, το να μοιράζονται τα ψηφοδέλτια ή εν πάση περιπτώσει με κάποιον άλλο τρόπο ψηφιακό να φτάνει το μήνυμα? Δεν τα έχω βγάλει το μυαλό μου αυτά. Όχι, δεν, προς Θεού, δεν είπα αυτό. Εδώ στην περιοχή μου ήταν φανερό ότι μοναχές και μοναχοί εκεί μπαίναν στα σπίτια εκεί και μοιράζονταν ψηφοδέλτια. Τι να κάνουμε τώρα, αυτό ένα γεγονός.